στιγμή αυτή μου είναι δύσκολο με δύο λόγια να σας απαντήσω στα ερωτήματά σας, κύριε Τσατσούλη, για μια συλλογική δουλειά που κράτησε σε καθημερινή βάση 2 περίπου μήνες. Ωστόσο, στα δύο κρίσιμα ερωτήματά σας, έστω επιγραμματικά, θα δώσω με δύο λόγια απαντήσεις. Σίγουρα η αποστολή των πολιτιστικών συλλόγων δεν είναι οι φιέστες ή οι συναυλίες όπως είπατε, όμως θα διαφωνήσω μαζί σας. Ο πολιτιστικός σύλλογός μας δεν έχει αυτό σκοπό τις συναυλίες. Οι συναυλίες είναι ένα μέσο, εργαλείο για να εξοικονομήσει πόρους, για να ενισχυθούν οι προσπάθειες του συλλόγου που είναι πάρα πολλές, όπως χοροί, παραδοσιακοί χοροί, έντεχνα όργανα λαϊκής μουσικής, έχει τμήμα με κούκλοθέατρο, τμήμα παιδικής σκηνής, μια ωραία, πάρα πολύ ωραία δουλειά που κάνει η κυρία Στρούμπου. Επίσης έχει τη μεγάλη θεατρική σκηνή, όπως είναι αυτό που ανεβάζουμε σήμερα με την σκηνοθετική επιμέλεια τη δική μου, το Φιντανάκι του Παντελή Χόρν. Και για να έρθω και στο δεύτερο ερώτημά σας, σίγουρα αντιμετωπίσαμε πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία βεβαίως ξεπεράσαμε. Όμως εκείνο που μας κούρασε ιδιαίτερα, όπως θα διαπιστώσατε βεβαίως και εσείς κύριε Τσατσούλη, οι πρόβες γίνονταν στον αύλιο χώρο του κτηρίου του Συλλόγου, που έρχεται σε άμεση επαφή με τον κεντρικό δρόμο του χωριού. Όπως καταλαβαίνετε, όλη αυτή η βαβούρα ήταν φοβερά δύσκολο στη δουλειά μας, καθώς βέβαια και ο χρόνος ορισμού της πρεμιέρας μας πίεζε ασφικτικά. Πράγματι περάσαμε δύσκολες ώρες. Ελπίζω βέβαια απόψε να ικανοποιήσουμε όλους εκείνους που θα μας κάνουν την τιμή να μας παρακολουθήσουν. Έτσι και αυτοί να φύγουν ευχαριστημένοι και εμείς βεβαίως που μοχθήσαμε ειλικρινά να λάβουμε την ικανοποίηση ότι με τις μικρές μας έστω δυνάμεις προσφέραμε στο ιδανικό που λέγεται θέατρο, πολιτισμός. Σας ευχαριστώ.